Δείτε την εκπομπή Ελεύθερο Προφίλ, συνεντεύξεις με τη Σόφη Καλαβριζιώτου. Γεια σας φίλες και φίλοι, είμαστε στην εκπομπή Ελεύθερο Προφίλ, μια εκπομπή που αντικείμενό της έχει συνεντεύξεις προσωπικότητων από το χώρο της πολιτικής, της τοπικής αυτοδιοίκησης, της επιστήμης, της νομικής επιστήμης, της ιατρικής, της επιχειρηματικότητας και οτιδήποτε από τον κοινωνικό χώρο παρουσιάζει ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Η σημερινή μου καλεσμένη είναι η κυρία Δέσποινα Μεντεσίδου. Κυρία Μεντεσίδου, καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκα, κυρία Καλαβριζιώτου. Κυρία Μεντεσίδου, για πείτε μας λίγα πράγματα για τον εαυτό σας, να σας γνωρίσει καλύτερα το κοινό, αφού προηγουμένως πω εγώ ότι είστε υποψηφία δημοτική σύμβουλος στη Λυκόβρηση Πεύκη με το συνδυασμό Λυκόβρηση Πεύκη μαζί Γρηγόρης Λέων. Ακριβώς. Για πείτε μας για σας, τι σπουδές έχετε κάνει, ποια επαγγελματική ιδιότητα έχετε, να σας γνωρίσει λίγο καλύτερα το κοινό που δεν σας ξέρει, γιατί σας ξέρουν πάρα πολύ. Καταρχήν να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Και δική μας η τιμή. Ευχαριστώ πολύ. Έρχομαι κυριολεκτικά από τα Βόρεια. Μάλιστα. Γεννήθηκα στην Καβάλα. Ωραία. Κατοικώ τα τελευταία 30 χρόνια στο Δήμο Λυκόβρησης Πεύκης. Πάλι στα Βόρεια δηλαδή. Βεβαίως. Ναι, ναι. Έχω σπουδάσει ανθρωπιστικές επιστήμες. Εξαιρετικά. Είμαι επιχειρηματίας. Ναι, ναι. Έχω μία κόρη μηχανικό αρχιτέκτονα. Σπούδασε και η κόρη. Βεβαίως. Ωραία. Ναι, ναι. Ήμουν αντιδήμαρχος. Ναι. Ήμουν αντιδήμαρχος στην κοινωνική υπηρεσία του Δήμου μας. Ναι. Νυν δημοτική σύμβουλος. Σε ποιο τομέα ήσασταν αντιδήμαρχος? Στην κοινωνική υπηρεσία του Δήμου Λυκόβρησης Πεύκης. Ωραία, ωραία, ωραία. Είμαι αντιπρόεδρος στην κινηματογραφική λέσχη της Πεύκης. Έχετε και καλλιτεχνικές ανησυχίες. Ναι, αρκετά χρόνια τώρα. Ναι. Είμαι με την πρόεδρο, την κυρία Μίτση, και γίνεται μια πολύ καλή δουλειά σε αυτό το κομμάτι. Ναι, είναι πολύ γνωστή η κυρία Μίτση. Ναι. Και είμαι και υπεύθυνη οικονομικών στο Εθνικό Γυμναστήριο Ιωάννης Φωκιανός. Για μιλήστε μας λίγο για αυτό το Εθνικό Γυμναστήριο. Τι είναι, νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου? Είναι νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, ανήκει στο Υπουργείο Παιδείας. Ναι. Βρίσκεται απέναντι από το Παναθηναϊκό Στάδιο, συνέχεια του Ζαπίου, εντός του Ζαπίου. Και τι αντικείμενο έχει δηλαδή αυτό το Εθνικό Γυμναστήριο, τι φιλοξενεί ανθρώπους χωρίς... Γυμνάζονται, δωρεάν, είναι εθνικό γυμναστήριο. Γιατί το εθνικό με παραπέμπει στο δωρεάν κατά βάση. Δωρεάν και πηγαίνει ο κόσμος και γυμνάζεται. Είναι, είπαμε, νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Έτσι, πάρα πολύ ωραία. Και είναι πολύ τιμητικό που μετέχετε στο συγκεκριμένο... με πρόεδρο το Δημήτρη τον Τούτουζα. Μάλιστα, πολύ ωραία. Για πείτε μας, κυρία Μεντεσίδου, τι ήταν αυτό που σας έκανε να ασχοληθείτε ιδιαίτερα με τα κοινά? Ασχολείστε τώρα πρώτη φορά? Έχετε μια απορία, γιατί μου είπατε ότι ήσασταν αντιδήμαρχος, ήσασταν δημοτική σύμβουλος κτλ. Είμαι δημοτική σύμβουλος, υπήρξα αντιδήμαρχος, έχω εκλεγεί το 2019. Ναι. Τι ήταν αυτό που σας έκανε να θέλετε να ασχοληθείτε με την τοπική αυτοδιοίκηση? Ακούστε, κυρία Καλαβριζιώτου, για μένα βασικό είναι πάντα και πρώτα ο άνθρωπος. Υπέροχα. Χαίρομαι που είστε μια υποψηφία ανθρωποκεντρικού χαρακτήρα, θα έλεγα. Ναι, γιατί όλα αυτά που βιώνουμε τα τελευταία χρόνια έχουν αλλάξει τη ζωή μας, την έχουν ανατρέψει τη ζωή μας. Γεγονός. Και βεβαίως είναι μια ζωή, η ζωή μας, που πρέπει να τη βελτιώσουμε. Και βεβαίως η αρχή αυτής της βελτίωσης γίνεται φυσικά από τη σωστή διαχείριση.
Βέβαια. Και μια γυναίκα πάντα ξέρει να διαχειρίζεται καλύτερα τα πράγματα, γιατί διαχειρίζεται το σπίτι. Και είναι πολύ σημαντικό να κάνεις διαχείριση στο σπίτι. Άρα, μια καλή διαχειρίστρια του σπιτιού είναι και μια εξαιρετική διαχειρίστρια, εάν έχει και το ταλέντο, έτσι, γιατί δεν αρκεί μόνο αυτό, θα είναι μια εξαιρετική διαχειρίστρια στα δημόσια πράγματα, στα αυτοδιοικητικά πράγματα. Δεν γίνεται να μένουμε απαθείς, κυρία Καλαβριζιώτου. Δεν έχουμε αυτή την πολυτέλεια. Την πολυτέλεια, πραγματικά. Γιατί είναι τόσα τα προβλήματα, κυρία Μεντεσίδου, η ακρίβεια που πλήττει τον κόσμο, όλα αυτά, οι πλημμύρες, που πραγματικά έχουν αλλάξει τη ζωή των ανθρώπων και δεν είναι και εύκολα αντιμετωπίσιμα. Ο Δήμος σας τι ακριβώς προβλήματα έχει, γνωρίζετε εσείς τι προβλήματα έχει και μπορούν να επιληθούν με το Γρηγόρη Λέοντα? Βεβαίως, ο επικεφαλής... Εάν εκλεγεί, έτσι. Βεβαίως, πάντα, αν εκλεγεί. Γιατί είναι στη διακριτική ευχέρεια του κόσμου. Σαφώς. Τα προβλήματα... Ο επικεφαλής του συνδυασμού Λυκόβρηση Πεύκη Μαζί, ο υποψήφιος δήμαρχος Γρηγόρης Λέων, έχει ένα μελετημένο και κοστολογημένο πρόγραμμα για το Δήμο μας. Μάλιστα. Αυτό υπάρχει και σε έντυπη και σε ηλεκτρονική μορφή. Άρα μπορεί ο καθένας να το βρει, ας πούμε, και στο διαδίκτυο αναρτημένο. Βεβαίως. Ναι. Να σας πω τώρα 3 βασικά πράγματα που είναι για την περιοχή μας η αναβάθμιση και η αναβάθμιση και η ενίσχυση, θα έλεγα, της προστασίας των δασών μας, που έχουμε αρκετά στο Δήμο μας και τον πάρκο μας. Η αναβάθμιση και ο εξυγχρονισμός των παιδικών χαρών του Δήμου μας, οι κοινωνικές δράσεις για κάθε ηλικία που θα κάνουν την καλύτερη την καθημερινότητα του πολίτη, είναι πολύ βασικά πράγματα για το Δήμο μας, για τον κάθε Δήμο, κυρία Καλαβριζιώτου. Επίσης, θα πρέπει να σας πω ότι η ποιότητα του συνδυασμού μας και η αρτιότητα του προγράμματός μας, την οποία βέβαια φτιάχτηκε από τον υποψήφιο δήμαρχο Γρηγόρη Λέων, φτιάχτηκε για να λύσει τα προβλήματα στο Δήμο μας και να κάνει καλύτερη την καθημερινότητα των πολιτών μας. Των λυκοβρισιωτών και πευκιωτών. Βεβαίως. Έτσι. Άρα, ανακεφαλαιώνοντας, το πρόγραμμα του κυρίου Λέοντος περιλαμβάνει αναβάθμιση των δασών, πράγμα το οποίο σημαίνει ότι είναι μια σπίδα αυτό αντιπλημμυρικής προστασίας. Γιατί όταν έχουμε δάση, αυτό είναι προς όφελος. Δηλαδή, κρατούν το νερό τα δάση. Όταν ένα βουνό είναι γυμνό, επίσης, είπατε αναβάθμιση των παιδικών χαρών. Βεβαίως. Είναι μεγάλο κεφάλαιο ο παράγων και συντελεστής παιδί, μια που έχουμε και δημογραφικό πρόβλημα. Και είναι πολύ σημαντικό να έχει την ευαισθησία ο κύριος Λέων να ασχοληθεί με την αναβάθμιση του κεφαλαίου παιδί και ότι αυτή το περιβάλλει, έτσι. Και το τρίτο που είπατε, κοινωνικές δράσεις. Είναι σημαντικό να υπάρχουν κοινωνικές δράσεις, ούτως ώστε τα άτομα να καταφεύγουν και να μπορούν να κάνουν πράγματα
και να μην προστρέχουν σε άλλες καταστάσεις που είναι μη επωφελείς για τους νέους μας, αλλά να κάνουν πράγματα όταν υπάρχουν προγράμματα μες στον Δήμο. Συνεπώς, θέλετε να πείτε ότι υπάρχουν ειδικά προγράμματα τα οποία ο κύριος Λέων θα τα εκμεταλλευτεί για να προσδώσει την ωφελιμότητα που χρειάζεται, ας πούμε, στην αναβάθμιση των κοινωνικών δράσεων. Θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Με ποιες λέξεις, πείτε μου 4 λέξεις, θα μπορούσατε να χαρακτηρίσετε τον κύριο Λέοντα, που είναι επικεφαλής του συνδυασμού Λυκόβρηση Πεύκη Γρηγόρης Λέων. Πώς θα μπορούσατε να τον χαρακτηρίσετε? Με θα 4 λέξεις. Και το κοινό μας μέσα από εσάς περισσότερο. Ναι. Έντιμος. Ναι. Ευφυής. Ναι. Επίμονος. Επίμονος. Που σημαίνει μαχητικός. Βεβαίως. Ναι. Και αποτελεσματικός. Αυτό είναι το καλύτερο, γιατί δεν φτάνει να έχουμε τη διάθεση, αγαπητές τηλεθεάτριες και τηλεθεατές, πρέπει να έχουμε και την ικανότητα και το ταλέντο να το φτάνουμε ένα πράγμα μέχρι το τέλος, με αποτελεσματικότητα. Κυρία Μεντεσίδου, τι σημαίνουν για σας? Θα σας πω 4 λέξεις και θέλω να μου τις βάλετε με σειρά προτεραιότητας, σύμφωνα με το μέσα σας, με τα θέλω σας. Τι σημαίνει για σας η λέξη ευγνωμοσύνη? Σεβασμός, συναίσθημα, συνέπεια και χρήμα. Πρώτα απ' όλα θα έβαζα το σεβασμό. Ναι. Δεύτερο, την ευγνωμοσύνη. Ναι, ναι. Η συνέπεια, πολύ βασικό για μένα. Και το συναίσθημα, κυρία Καλαβριζιώτου. Τώρα, όταν έχεις όλα τα παραπάνω, είσαι πλούσιος. Υπέροχα, υπέροχα. Άρα το χρήμα το βάζετε στο τέλος. Λοιπόν, ο πλούτος της ψυχής είναι το χρήμα. Με συγκινεί που βάζετε πρώτα το σεβασμό. Μεγάλη υπόθεση να σέβεσαι τον εαυτό σου και τον άλλο. Το συναίσθημα το βάλατε μετά από τον σεβασμό και την ευγνωμοσύνη. Έχετε συναντήσει στη ζωή σας ανθρώπους που τους φερθήκατε θετικά και υπήρξαν αγνώμονες? Γιατί για σας η ευγνωμοσύνη παίζει ρόλο και τη βάλατε δεύτερη? Έχετε συναντήσει συμπεριφορές αγνωμοσύνης? Όχι, δεν είναι... Εντάξει, ζούμε όλοι μας μέσα στον κόσμο και εντάξει, συμβαίνουν και αυτά, αλλά εγώ δεν μπορώ να πω. Εντάξει, είμαι τυχερή σε αυτό. Στάθηκα τυχερή σε αυτό. Ναι. Δεν συναντήσατε δηλαδή τέτοιες περιπτώσεις αγνωμοσύνης? Εντάξει, τι να σας πω. Σε γενικές γραμμές? Σε γενικές γραμμές το ρωτώ. Σε γενικές γραμμές. Είμαι ευχαριστημένη από τη ζωή μου και από αυτά που έχω ζήσει και από τους ανθρώπους που είναι δίπλα μου και προχωράμε μπροστά. Υπέροχα, υπέροχα. Άρα κρατάμε μόνο τα θετικά. Ευγνώμονες και τα όποια αρνητικά τα βγάζετε στην άκρη. Έτσι. Σαφώς. Καλώς. Πολύ ωραία. Κοιτάζοντας την κάμερα, τι μήνυμα θα θέλατε να στείλετε στις τηλεθεάτριες και στους τηλεθεατές που μας ακούνε αυτή τη στιγμή? Για πείτε μας. Στις 8 Οκτωβρίου παίρνουμε τη ζωή μας στα χέρια μας, κυρία Καλαβριζιώτου. Ψηφίζουμε για το μέλλον μας, για το μέλλον των παιδιών μας. Ναι. Δεν έχουμε δικαίωμα να κάνουμε λάθος επιλογές. Έχουμε χρέος να ψηφίσουμε τους καλύτερους και τους πιο άξιους. Συνεπώς, θεωρείτε το συνδυασμό σας από τους καλύτερους και από τους πιο άξιους, Συνεπώς,
Όπως σας προείπα, θεωρώ ναι τον συνδυασμό μας τον καλύτερο, ο οποίος αποτελείται από 73 στελέχη, Ναι. 73 μέλη, και ο επικεφαλής του συνδυασμού μας, ο υποψήφιος δήμαρχος κύριος Γρηγόρης Λέων, έχει κάνει μια εξαιρετική ομάδα. Η οποία θεωρείται ότι θα αποδώσει. Η οποία θεωρώ βεβαίως ότι θα αποδώσει. Αν κρίνω από εσάς με τον τρόπο που εργάζεστε, από ό,τι μου έχετε συζητήσει και τα λοιπά, πιστεύω ότι και όλη η ομάδα θα εργάζεται με τους ίδιους ρυθμούς. Εγώ αυτό που θα ήθελα, κυρία Μεντεσίδου, είναι να σας πω ότι σας εύχομαι καλή επιτυχία και Ευχαριστώ. θα χαρώ σε αυτή την καρέκλα να ξανάρθετε και να είστε ήδη δημοτική σύμβουλος, και να σας ευχηθώ καλό αγώνα. Σας στην ευχαριστώ εβδομάδα πολύ. που μένει, γιατί ήδη σας μένει μια εβδομάδα ακόμα. Το σημαντικότερο κομμάτι μας έχει μείνει. Σωστά. Και εύχομαι να κάνετε τα καλύτερα δυνατά πράγματα, να πείσετε τους λυκοβρισιώτες και τους πευκιώτες ότι αξίζετε να είστε στα δημόσια πράγματα στο Δήμο Λυκόβρησης Πεύκης, για να βοηθήσετε να έχουν ένα καλύτερο επίπεδο ζωής, αντλώντας τη δύναμη μέσα από το αξίωμα που θα έχετε. Είναι ένας δήμος ενωμένος, Λυκόβρηση Πεύκη μαζί, όπως το λέει και ο συνδυασμός μας. Ωραία, το ωραία. όνομα του συνδυασμού μας. Ωραία. Λοιπόν, αγαπητές τηλεθεάτριες και τηλεθεατές, εδώ τελειώσαμε. Από την κυρία Μεντεσίδου και από εμένα, να έχετε ένα πολύ όμορφο και γλυκό βράδυ. Γεια σας. Καλό σας βράδυ. Δείτε την εκπομπή Ελεύθερο Προφίλ, συνεντεύξεις με τη Σόφη Καλαβριζιώτου.